Πάλε μπροστά στη μηχανή. Κράτα μου λίγο κόντρα. Εσύ έχει βάθος, παπί. Κάτσε, θα δούμε. Αυτό σου λέω. Θα δούμε. Παίρνει θυμάσαι τι λέγανε. Αλλά καλά και ο κάνει τόσο θόρυβο μηχανή. Με το χέρι. Είσαι εδώ. Πάμε. Δεν θα σταματάς παιδί από χέρι. Αγάπη μου. Μάγκα είναι πολλά. song or a piece of music. It's just a pure expression of joy. Pure, it's like a celebration of existence. The
coming of spring, the sun rising, this pure, unbounded joy.
Μπράβο ρε μπάμπη. Μαλάκα, γάμω τα πλάνα. Πω, ωραία ούγενα ρε. Ζω. Ζωάδι. Καρτέρι, Ρε, τι. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Μία από τις βασικές γνώσεις που πρέπει να έχει κάποιος δίτης για να μπορέσει να καταδυθεί, να εγκαταλείψει την επιφάνεια της θάλασσας, είναι και ο χειρισμός της εξίσωσης. Είμαστε λοιπόν πάλι σήμερα εδώ με το γιατρό μας, τον Δημήτρη τον Λουλούδη, για να δούμε αναλυτικά τη φυσιολογία του συγκεκριμένου θέματος. Πες μας λοιπόν Δημήτρη, τι είναι η εξίσωση και γιατί είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να καταδυθούμε. Να εξηγήσουμε λοιπόν Μπάμπη ότι όταν λέμε εξίσωση, τουλάχιστον εδώ εννοούμε την εξίσωση των αυτιών, γιατί η εξίσωση των ιγμορίων και των υπόλοιπων παραρρηνικών μας κοιλωτήτων θεωρούμε ότι γίνεται αυτόματα την ώρα που εξισώνουμε τον αέρα στη μάσκα. Η εξίσωση των αυτιών λοιπόν είναι η διαδικασία που κάνουμε για να στείλουμε αέρα στο μεσαίο αυτί, επιτρέποντας το έτσι να κατέβει σε χώρο αυξημένης πίεσης χωρίς να μεταβάλει τον όγκο του. Χωρίς λοιπόν να μεταβάλει το σχήμα του, και η κοιλότητα του μεσαίου αυτιού, ο μόνος τρόπος για να μεταβάλει το σχήμα της είναι να αρχίσει να καμπυλώνεται το τύμπανο προς τα μέσα και με αυτόν τον τρόπο έτσι να μειώσει τον όγκο. Αλλά το τύμπανο δεν έχει άπειρη ελαστικότητα, κάποια στιγμή θα σπάσει. Άρα λοιπόν μεταφέρουμε αέρα μέσω της ευσταχιανής σάλπιγγας από το μεγάλο ρεζερβουάρ των πνευμόνων μας στο μεσαίο αυτί μας. Μάλιστα, η ευσταχιανή σάλπιγγα που ανέφερες και την έχω ξανακούσει αρκετές φορές, τι ακριβώς είναι, πού ακριβώς βρίσκεται και ποιος είναι ο λόγος της ύπαρξής της, πού χρησιμεύει δηλαδή? Η ευσταχιανή σάλπιγγα είναι ένας οστεοχόνδρινος σωλήνας μήκους περίπου 3,5 εκατοστών, ο οποίος συνδέει το αυτί μας με το ρινοφάριγγα, το πίσω μέρος της μύτης μας. Είναι ένας σωλήνας ο οποίος έχει φορά λοξή 45 μοίρες προς τα κάτω, πρόσω και έσω, και έτσι μέσω αυτής μπορούμε να μεταφέρουμε αέρα από το πνεύμονα προς το αυτί. Είναι ένας σωλήνας όμως πεπλατισμένος κατά τα 2 τρίτα του, ο οποίος σε ηρεμία έχει τον αυλό του κλειστό. Μου είπες ότι κατά την ηρεμία η ευσταχιανή σάλπιγγα είναι κλειστή. Γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί είναι κλειστή δηλαδή όταν είμαστε σε ηρεμία? Είναι κλειστή Μπάμπη για να μην επιτρέπει στα μικρόβια της μύτης μας, που είναι πάρα πολλά και πολύ δυνατά σε λιμογόνο δύναμη, πολλά σε αριθμό, να ανέβουν από τη μύτη και να επικίσουν το μεσαίο αυτί και να μας προκαλέσουν έτσι οτίτιδα. Και ένας δεύτερος λόγος είναι ότι αν η ευσταχιανή σάλπιγγα ήταν μονίμως ανοιχτή, τότε η ένταση της φωνής μας θα μας κούφαινε. Μάλιστα. Να σου κάνω μία ερώτηση λίγο περίεργη. Υπάρχει κάποιος τρόπος έτσι να μου βάλεις έτσι κάνα σωληνάκι στις ευσταχιανές να μένουν συνεχώς ανοιχτές και για να μπορώ έτσι να εξισώνω πιο εύκολα όταν βουτάω? Ωραία και πονηρή η σκέψη σου, και θα ήταν πολύ χρήσιμο αυτό στη διάρκεια των καλοκαιρινών μας διακοπών, έτσι. Αλλά φαντάσου ότι μέσα από αυτό το σωληνάκι θα μπορούσαν άνετα μικρόβια να ανέβαιναν συνεχώς από τη μύτη προς το αυτί μας, άρα σίγουρα οι διακοπές μας θα χαλάγανε από τις πολλές οτίτιδες στις οποίες θα καταλήγαμε. Μάλιστα. Ωραία. Πες μου τώρα κάτι άλλο. Κάθε πόσα μέτρα χρειάζεται να κάνω εξίσωση? Πολύ ωραία ερώτηση και σε ευχαριστώ που την κάνεις, γιατί είναι ένα αντικείμενο διχογνωμίας ανάμεσα στους διάφορους κατ' εποχάς ειδικούς, έτσι. Κάποιοι λένε κάθε μισό, κάθε 1,5, κάθε 2 μέτρα. Να αναφέρουμε εδώ ότι δεν είναι καθόλου σωστή η πονηρή εντός εισαγωγικών σκέψη ότι όσο λιγότερες εξισώσεις κάνω, τόσο εξοικονόμηση αέρα έχω, τόσο πιο βαθιά θα πάω. Ισχύει ακριβώς το αντίθετο, ότι οι εξισώσεις μου πρέπει να γίνονται με τρόπο τέτοιο ώστε να είναι ήπιες, ευγενικές και απαλές, να μην πιέζω ποτέ τις εξισώσεις μου. Δηλαδή, τι είναι αυτό που μου δίνει την ένδειξη ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάνω μια εξίσωση? Σίγουρα δεν είναι η αίσθηση του πόνου, γιατί κάποιοι άνθρωποι περιμένουν να πονέσουν και μετά να εξισώσουν την πίεση στα αυτιά τους. Θα πρέπει να αρχίζουμε και να κάνουμε την εξίσωσή μας όταν νιώθουμε ότι αρχίζει να χτίζεται μια μικρή διαφορά πίεσης ανάμεσα στις δύο πλευρές του τυμπάνου μου, άρα πρακτικά όταν αρχίζω και νιώθω μια αμυδρή πίεση και να μην περιμένω να νιώσω πόνο, όσο πιο πολύ αργώ την εξίσωσή μου, τόσο πιο δύσκολα βγαίνει. Άρα, απαντώντας και στην προηγούμενη ερώτησή σου, το κάθε πόσα μέτρα θα κάνω, αν θα είναι κάθε μισό, 1 ή 1,5, εξαρτάται και από τα ανατομικά δεδομένα του καθενός μας. Άρα λοιπόν αυτό που συμπεραίνω, και αν κατάλαβα καλά, είναι ότι θα πρέπει να κάνω πιο συχνές, πιο μικρές και πιο εύκολες εξισώσεις παρά πιο αργά και πιο πιεσμένες, πιο επώδυνες θα έλεγα. Σωστά? Πολύ σωστά, έχοντας κατά νου ότι όσο καθυστερώ την εξίσωσή μου, τα αγγεία του βλενογόνου, οι φλέβες
που βρίσκονται μέσα στο βλενογόνο, τη μεμβράνη που επενδύει εσωτερικά την ευσταχιανή σάλπιγγα, φουσκώνουν λόγω της διαφοράς πίεσης που αναπτύσσεται. Άρα λοιπόν όσο καθυστερώ την εξίσωση, τόσο πιο δύσκολη γίνεται αυτή και τόσο πιο επικίνδυνη είναι η πίεση που θα ασκήσω για να την πετύχω. Για να μπορέσει να εξισώσει κάποιος, από ό,τι ξέρω και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Πες μας λίγο γι' αυτό, μπορείς να μας τους περιγράψεις λίγο? Οι τρόποι είναι όντως πολυάριθμοι, αλλά κατά βάση εντάσσονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Είναι η μέθοδοι εξίσωσης με εμφύσιση αέρα, στην οποία ανήκουν η μέθοδος Valsalva, η μέθοδος Frenzel και η Toynbee, η μέθοδος με ενεργητική διάνοιξη με σύσπαση μειών του στομείου της ευσταχιανής σάλπιγγας, και εδώ είναι η βασική μέθοδος η Cousteau ή η BTV, η Béance Tuber Voluntaire, και οι συνδυασμοί τους, οι συνδυασμοί των διαφόρων αυτών μεθόδων μεταξύ τους. Η βασική μέθοδος εξίσωσης με την οποία θα ξεκινήσει λοιπόν ένας δίτης είναι η Valsalva, άρα γρήγορα όσο αποκτά εμπειρία θα περάσει στη Frenzel. Μάλιστα. Ποιες είναι τώρα οι διαφορές μεταξύ αυτών των δύο, δηλαδή μεταξύ της Frenzel και της Valsalva? Στη μέθοδο Valsalva γίνεται σύσπαση των εκπνευστικών μειών, άρα ο αέρας πιέζεται και ανεβαίνει ανάμεσα από τις δύο φωνητικές μας χορδές, αυτό που λέμε γλωτίδα. Η γλωτιδική σχισμή είναι ο χώρος ανάμεσα στις δύο φωνητικές χορδές, και πηγαίνοντας στο ορεινοφάριγγα και προσπαθώντας να βγει από τη μύτη, εμείς προβάλλουμε ένα εμπόδιο με το δείκτη και τον αντίχειρά μας, άρα λοιπόν αυξάνεται η πίεσή του και ανοίγει με πίεση λοιπόν τον αυλό της ευσταχιανής σάλπιγγας. Αυτή είναι η Valsalva. Στην Frenzel δεν εκπνέουμε καθόλου, δεν προβάλλουμε σύσπαση, δεν κάνουμε σύσπαση των εκπνευστικών μας μειών. Η γλωτίδα μας, οι φωνητικές χορδές είναι κλειστές, αλλά όλη η πίεση ασκείται από το λάριγγα, ο οποίος ανεβοκατεβαίνει σαν πιστώνει, και έτσι βρίσκοντας πάλι κλειστή τη μύτη, γιατί και η Frenzel έχει δάχτυλα στη μύτη. Άρα λοιπόν όπως ανεβοκατεβαίνει ο λάριγγας, τότε προκαλείται αύξηση της πίεσης και ανοίγουν τα στόμια των ευσταχιανών. Άρα λοιπόν, όπως μου περιέγραψες, στη Frenzel χρειάζεται να κλείσω τη μύτη μου με το χέρι. Πολύ σωστά, γιατί το έχω δει και σε συγγράμματα αλλά και στο ίντερνετ ακόμη να αναφέρεται η μέθοδος Frenzel σαν μέθοδος χωρίς χέρι. Νομίζω ότι είναι μια παρεξήγηση, ότι μιλούν για την Cousteau, την BTV και την μπερδεύουμε τη Frenzel. Μάλιστα. Επομένως, για να διαλυθεί όποια παρεξήγηση, η Frenzel είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιεί τα χέρια, το δείκτη και τον αντίχειρά μας. Και βέβαια μην ξεχάσουμε να τονίσουμε στο σημείο αυτό ότι πολύ βασικό είναι και η καλή πλήρωση, η πλήρης και σωστή αναπνοή, αλλά και η εμπειρία που αποκτά ο δίτης στη δυνατότητα να αντλήσει τον αέρα από το θώρακα και να τον φέρει στον υποφάριγγα προκειμένου να τον χρησιμοποιήσει στα μεγαλύτερα βάθη. Αυτό ακριβώς είναι και ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν πολλοί δίτες. Δεν μπορούν να αντλήσουν αέρα, να τον φέρουν στον φάριγγα για να μπορέσουν να εξισώσουν σε οριακά για αυτούς βάθη. Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Η Frenzel λοιπόν, από ό,τι μου λες, είναι πολύ καλύτερη από τη Valsalva. Για ποιο λόγο, που υπερέχει η Frenzel σαν μέθοδο εξίσωσης? Γιατί η Frenzel αφενός κινητοποιεί μικρότερες μυϊκές ομάδες, άρα και με λιγότερο οξυγόνο, κάνουμε μεγαλύτερη οικονομία. Αλλά ο βασικός λόγος είναι ότι με τη Valsalva, επειδή είπαμε συσπούμε τους εκπνευστικούς μυς, αυξάνουμε την πίεση στο μεσοθωράκιο, το χώρο ανάμεσα στους πνεύμονές μας. Αυτό έχει σαν συνέπεια, λόγω της αυξημένης πίεσης, να παρεμποδίζεται η φλεβική επαναφορά του αίματος στην καρδιά. Άρα λοιπόν γυρίζει λιγότερο αίμα στην καρδιά και στην επόμενη μυϊκή συστολή της καρδιάς, στην επόμενη καρδιακή συστολή, η καρδιά θα στείλει λιγότερο αίμα στην περιφέρεια. Αυτό η περιφέρεια το αντιλαμβάνεται, τα αγγεία μας, οι τασεοϋποδοχείς που υπάρχουν το αντιλαμβάνονται αυτό και δίνουν εντολή στην καρδιά να αρχίσει να συσπάται πιο γρήγορα. Άρα προκαλείται ταχυκαρδία και είναι αυτό ακριβώς που δεν θέλουμε στην κατάδυση. Στην κατάδυση θέλουμε βραδικαρδία. Μάλιστα. Έχω δει αρκετούς, θεωρώ τυχερούς για μένα, δίτες, οι οποίοι καταφέρνουν και εξισώνουν χωρίς να χρησιμοποιούν καθόλου χέρια. Τι γίνεται με αυτή τη μέθοδο? Υπάρχει κάποιος τρόπος έτσι να τη μάθω κι εγώ για να μπορώ να εξισώνω με αυτόν τον τρόπο? Το ίδιο αγωνίζομαι και εγώ χρόνια, να σου πω την αλήθεια, και παρότι διδάσκουμε την μέθοδο Cousteau, και από τη στιγμή που θα μπορέσει κανείς να την κατανοήσει πλήρως, να την προπονήσει και να μπορέσει να την πετύχει στη στεριά, είναι αμφίβολο αν θα μπορέσει να την καταφέρει στη θάλασσα, και αυτό γιατί απαιτεί και ιδιαίτερα ανατομικά χαρακτηριστικά. Άρα μόνο το 30% από αυτούς που θα την καταλάβουν και θα την εκτελέσουν σωστά θα μπορέσει να την πετύχει στη θάλασσα. Η μέθοδος Cousteau, η BTV, η Béance Tuber Voluntaire, είναι μια μέθοδος που αναπτύχθηκε στο γαλλικό πολεμικό ναυτικό. Είναι μια μέθοδος η οποία δεν χρησιμοποιεί χέρι. Εδώ προσπαθούμε, κατεβάζοντας τη γνάθο μας προς τα κάτω και πρόσω,
κάνουμε αυτή την κίνηση, πρακτικά λέω είναι σαν να προσπαθείς να χασμουρηθείς με κλειστό το στόμα. Κάνοντας λοιπόν την κίνηση αυτή της γνάθου μας προς τα κάτω και πρόσω, ακούμε το κλικ-κλικ που είναι η διάνοιξη των αυτιών μας, διότι με την κίνηση αυτή συσπώνται μυς οι οποίοι κινούν την ευσταχιανή σάλπιγγα και έτσι στιγμιαία για κλάσμα του δευτερολέπτου ανοίγει ο αυλός της ευσταχιανής και ο αέρας παθητικά θα μετακινηθεί από το χώρο της αυξημένης πίεσης του πνεύμονά μας προς το χώρο της ελαττωμένης πίεσης του αυτιού μας και θα γίνει αυτόματα η εξίσωση. Δημήτρη, πες μου κάτι. Υπάρχει κάποιος τρόπος έτσι να γυμνάσω την ευσταχιανή μου σάλπιγγα και να μπορώ να εξισώνω πιο εύκολα? Σκέφτεσαι ως γυμναστής λοιπόν τώρα, ως καθηγητής φυσικής αγωγής που είσαι, οπότε η απάντηση είναι ναι. Όντως γυμνάζεται γιατί κινείται από μυς οι οποίοι είναι γραμμωτοί. Άρα είναι μυς που μπορώ να τους βρω, να εντοπίσω θέλω να πω τον τρόπο που λειτουργούν, να τους γυμνάσω και έτσι να πετύχω καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τη λειτουργία της ευσταχιανής σάλπιγγας. Τώρα, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Δύο πολύ εύκολοι τρόποι στη στεριά είναι το να κάνουμε τις κινήσεις αυτές της γνάθου προσπαθώντας να πετύχουμε να ακούσουμε αυτό το κλικ-κλικ της διάνοιξης της ευσταχιανής σάλπιγγας και ένας δεύτερος οικονομικός τρόπος είναι να προμηθευτούμε σε χαμηλό σχετικά κόστος ένα ειδικό μπαλόνι από οποιοδήποτε φαρμακείο, το οποίο προσαρμόζουμε με το ρίγχος που έχει στο ένα ρουθούνι, κλείνουμε το άλλο ρουθούνι με το δάχτυλο και το φουσκώνουμε εκπνέοντας από τη μύτη. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να γυμνάσουμε λοιπόν με τους δύο αυτούς απλούς τρόπους τους μυς που κινούν την ευσταχιανή μας σάλπιγγα. Ωραία, βοήθησε με τώρα να καταλάβω κάτι που συμβαίνει πολύ συχνά και σε μένα και σε κάποιους άλλους. Πες μου σε παρακαλώ, γιατί κατά τη διάρκεια του ψαρέματος, όταν ξεκινάει, στην αρχή δηλαδή, μπορώ και εξισώνω πολύ πιο εύκολα, ενώ όσο περνάει η ώρα, μετά από κάνα 2 ώρες περίπου, οι εξισώσεις δυσκολεύουν είτε στο ένα είτε και στα δύο αυτιά. Σωστά, και έχεις μόλις περιγράψει το μηχανισμό της αφυδάτωσης λοιπόν και την επίπτωση που έχει στις εξισώσεις μας, γιατί απλά ξεχνάμε να πιούμε νερό. Και όπως ξέρεις πολύ καλά, χάνουμε άφθονες ποσότητες υγρών, όχι μόνο από τη διούρηση, η οποία είναι ιδιαίτερα συχνή όταν είμαστε στη θάλασσα και πολύ περισσότερο τους χειμερινούς μήνες, αλλά και γιατί χάνουμε υδρατμούς από τον αναπνευστήρα μας κατά την επιφανειακή κολύμβηση, γιατί υδρώνουμε και γιατί καίμε νερό στις καύσεις του σώματός μας. Αυτό το νερό ο οργανισμός μας δεν μπορεί να το πάρει, να το αναπληρώσει παίρνοντας υγρά από το αίμα και δεν μπορεί να πάρει υγρά από τα υγρά των ιστών, από τον εγκέφαλο. Άρα ο πιο εύκολος τρόπος να το αναπληρώσει είναι παίρνοντας υγρό νερό από τη ρηνική βλένη, η οποία έτσι από λεπτόρευστη και υδαρής γίνεται παχύρευστη και κολώδης και αρχίζουν και κολλάνε τα πέταλα της ευσταχιανής και δεν ανοίγουν εύκολα. Πρέπει λοιπόν να έχουμε πάντα στο νου μας ότι κάθε 20 λεπτά με μισή ώρα μία γενναία γουλιά νερό, όχι πάρα πολύ να μην μας εμποδίζει κατά την προσπάθειά μας να φέρουμε την τούμπα στη βουτιά μας, αλλά πίνουμε νερό κάθε 20 λεπτά με μισή ώρα για να αναπληρώνουμε το νερό που χάνουμε. Για να μην ξεχάσω να σε ρωτήσω και κάτι άλλο που θυμήθηκα τώρα. Τι ρόλο παίζει στη δυσκολία της εξίσωσης το πιθανόν ανατομικό πρόβλημα που μπορεί να έχω στη μύτη μου, δηλαδή το στραβό ρηνικό διάφραγμα ή οι διωγγωμένες ρηνικές κόγχες? Ωραία ερώτηση, Μπάμπη. Είναι πολύ σημαντικό να μπορώ να πετύχω ευθύγραμμη ροή του αέρα μέσα στη μύτη μου, δηλαδή ο αέρας να κινείται σε γραμμική ροή μέσα στη μύτη μου και κατά την εισπνοή και κατά την εκπνοή. Και με αυτόν τον τρόπο ο αέρας λειτουργεί σαν μια καθαρίστρια που σκουπίζει την αυλή μου, δηλαδή σκουπίζει τη ρηνική βλένη, την πετάει στο ρινοφάρυγγα και την καταπίνουμε. Όταν υπάρχει στραβό ρηνικό διάφραγμα ή υπερτροφική κόγχη σε μία ή και στις δύο πλευρές, τότε η ροή του αέρα, επειδή συναντάει εμπόδια, αρχίζει και γίνεται στροβιλώδης. Και αυτό το πράγμα δημιουργεί στάση των εκρήσεων, λιμνάζουν οι εκρήσεις, δρούν ερεθιστικά στο βλενογόνο και αυτός πρίζεται. Και επειδή ο βλενογόνος είναι ενιαίος μονοκόμματος, δίνει τα πάντα ομοιόμορφα, πρίζεται και ο βλενογόνος ευσταχιανής και έτσι η εξίσωση γίνεται δύσκολη. Άρα λοιπόν δεν αποτελεί έκπληξη γιατί μπροστά από ένα αυτί που εξισώνει δύσκολα υπάρχει ρηνικό διάφραγμα που είναι στραβό στην πλευρά αυτή ή μία φουσκωμένη υπερτροφική ρηνική κόγχη. Μάλιστα. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα είπες, για τις πληροφορίες που μας έδωσες. Έμαθα κι εγώ αρκετά σήμερα, μπορώ να πω. Τελειώνοντας, σου εύχομαι καλές διακοπές. Φαντάζομαι δεν έχεις πάει ακόμα. Καλό καλοκαίρι, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού να έχεις. Και εγώ εύχομαι καλές διακοπές σε όλους, να χαλαρώσουν, να ξεκουραστούν, καλές και ασφαλείς αναδύσεις και καλή επιστροφή. Να είσαι καλά.
Γεια σας. Είμαστε σήμερα λοιπόν εδώ για να μιλήσουμε για ένα από τα πολύ βασικά κομμάτια του εξοπλισμού μας, για το πέδιλο ή το βατραχοπέδιλο όπως λεγόταν παλιά. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιος είναι ο σκοπός, τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο μας προσφέρει σαν, το βατραχοπέδιλο. σαν κομμάτι του εξοπλισμού μας. Ναι, κοίταξε. Το ιδανικό βατραχοπέδιλο, αν μπορούσε να υπάρξει αυτό, θα ήταν ένα πέδιλο το οποίο ίσως και με καθόλου μυϊκή δύναμη, μυϊκή προσπάθεια, να μας δίνει τη μέγιστη δυνατή όθηση. Προφανώς δεν υπάρχει αυτό, αλλά αναζητούμε κάθε φορά το πέδιλο εκείνο το οποίο θα μας δώσει τον υψηλότερο συντελεστή απόδοσης. Ακριβώς. Και λέγοντας συντελεστής απόδοσης, είναι ένας όρος τον οποίο τον έχουμε δανειστεί από την μηχανική. Εννοούμε να έχουμε τη μεγαλύτερη δυνατή παραγωγή έργου με την μικρότερη κατανάλωση ενέργειας. Κάτι άλλο το οποίο ζητάμε και από ένα πέδιλο. Έτσι, να έχουμε μεγάλη μετακίνηση, γρήγορη μετακίνηση, χωρίς ταυτόχρονα να απαιτείται από εμάς μεγάλη κατανάλωση μυϊκού έργου. Εδώ έρχονται και τα κάρμπον, έτσι. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω, ότι μετά από αρκετά χρόνια εξέλιξης το πέδιλο έχει φτάσει πλέον να... Ο συντελεστής απόδοσης Ακριβώς, να έχει γίνει υψηλός. Υψηλός λόγω του γεγονότος ότι οι κατασκευαστές πλέον έχουν καταλήξει στο carbon, το οποίο είναι ένα υλικό που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, μας προσφέρει με λίγο οξυγόνο να διανύουμε μεγαλύτερες αποστάσεις σε σχέση με πριν. Ακριβώς, γρήγορη, αυτό που είπαμε, γρήγορη μετακίνηση, δυναμική μετακίνηση, λιγότερη προσπάθεια. Ειδικά σε ξεκολλήματα, σε αναδύσεις από μεγάλα βάθη. Σαφώς. Και σε μετακινήσεις στην επιφάνεια με ρεματάκι. Ακριβώς, και ιδιαίτερα σε ψαρέματα τα οποία γίνονται χωρίς χρήση σκάφους που χρειάζεται να κολυμπήσουμε αρκετή ώρα. Έρχεται λοιπόν το carbon να μας δώσει όλα αυτά τα οποία χρειάζεται. Αυτή είναι η απόδοση που θέλαμε. Την οποία απαιτούμε και θέλουμε. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν τα πέδιλα είναι η σκληρότητα. Δηλαδή να το αναλύσω έτσι λίγο, πόση δύναμη χρειάζεται για να καταφέρεις να λειτουργήσει το πέδιλο, για να το λυγίσεις. Ιδιαίτερα η κατασκευή από carbon δίνει αυτή τη δυνατότητα στους κατασκευαστές να διαβαθμίζουν τη σκληρότητα, να την ονομάζουν με διαφορετικό τρόπο κάθε κατασκευαστής. Άλλος να την ονομάζει σε κιλά, έτσι 1,1, 1,2. Κάποιοι άλλοι κατασκευαστές τη σκληρότητα τη διαβαθμίζουν με medium, soft κτλ. Βέβαια, κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις κάθε φορά. Με τη σκληρότητα, έτσι. Ακριβώς. Δεν μπορείς να πετύχεις το ιδανικό. Παράδειγμα, ένα πολύ σκληρό πέδιλο μπορεί να έχει μια πολύ καλή όθηση, αλλά ταυτόχρονα κουράζει και απαιτεί μεγάλη κατανάλωση ενέργειας. Ακριβώς. Μπορεί να έχει δηλαδή μεγαλύτερο συντελεστή απόδοσης ένα λίγο πιο σκληρό πέδιλο σε σχέση με ένα πολύ μαλακό. Όμως σε πολύ ωραία ψαρέματα αυτό μπορεί να μην είναι τόσο καλό. Γιατί έρχεται η κούραση πολύ πιο γρήγορα. Και κυρίως ψάρεμα το οποίο χρειάζεται να μετακινηθούμε σε μεγάλες αποστάσεις, δηλαδή χωρίς χρήση σκάφους, έτσι, σε κολυμπητό ψάρεμα, ένα σκληρό πέδιλο φυσικά δεν βοηθάει. Δεν ενδείκνυται τόσο πολύ. Όχι. Εσύ, για παράδειγμα, τι σκληρότητα χρησιμοποιείς? Συγκεκριμένα στα πέδιλα που χρησιμοποιώ εγώ, η σκληρότητα μετριέται σε κιλά. Είναι 1,1 η σκληρότητα εδώ. 1,1 κιλά δηλαδή. 1,1 κιλά. Θα το έλεγα σαν medium προς soft. Καλύτερα. Medium soft δηλαδή. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω ότι παλιότερα και εγώ και εσύ από ό,τι θυμάσαι χρησιμοποιούσαμε σκληρά πέδιλα. Εγώ όχι σκληρά ποτέ. Εγώ είμαι αυτός που σε έκανα να χρησιμοποιήσεις μαλακά μάλλον. Ναι. Εγώ τέλος πάντων χρησιμοποιούσα σκληρά πέδιλα. Θεωρούσα ότι αυτό μου δίνει καλύτερη τέλος πάντων όθηση. Και αυτό που συνέβαινε ήταν ότι εσύ είχες κράμπες και εγώ δεν είχα. Κράμπες, ναι. Κατέληξα λοιπόν στο να χρησιμοποιήσω πιο μαλακά πέδιλα. Συγκεκριμένα 1,1 σκληρότητα, ενώ είμαι 90 κιλά. Ναι, είναι μαλακά για τα κιλά σου, είναι κάτι μαλακό, αλλά σου έχει προσφέρει να μην έχεις ξανά κράμπες. Βελτιώνοντας την πεδιλιά, φτάνω να έχω την απόδοση που θέλω, χωρίς να κουράζομαι και χωρίς να έχω τις κράμπες, όπως είπες. Θεωρώ ότι το μαλακό πέδιλο σου δίνει και τη δυνατότητα να κάνεις και λάθος πεδιλιά. Δηλαδή, θεωρώ ότι για να χρησιμοποιήσεις σκληρό πέδιλο, πρέπει να έχεις σωστή πεδιλιά. Αλλιώς, επειδή θέλει πολύ δύναμη, θέλει δηλαδή μάλλον περισσότερη δύναμη, αν δεν έχεις σωστή τεχνική, εκείνο που τα κάνεις όλα λάθος. Σπάει το γόνατο και... Όχι μόνο αυτό, είναι ότι δεν σου προσφέρει, δεν προσφέρει αυτό που μπορεί να προσφέρει. Ναι. Αντίθετα με το μαλακό πέδιλο, μπορεί λίγο να εκμηδενήσει το λάθος σου, λίγο να το απαλείψει.
Τέλος πάντων, νομίζω ότι το ιδανικό είναι αυτό που είπαμε. Δηλαδή, να χρησιμοποιήσει σχετικά μαλακά πέδιλα με πολύ καλή πεδιλιά, τεντωμένο γόνατο κτλ. Το δυνατόν βέβαια, ούτως ώστε να πετύχει αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, τον καλύτερο συντελεστή. Για τα σωστά κιλά. Για να βγάζει τα κιλά που λέει. Ναι, ισχύει αυτό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό ενός πέδιλου είναι το προφίλ λυγίσματος. Δηλαδή, που λυγίζει το πέδιλο όταν κάνουμε την πεδιλιά. Το συγκεκριμένο βλέπουμε ότι όταν δεχτεί πίεση, λυγίζει αρκετά μπροστά. Έχω διαπιστώσει, αλλάζοντας αρκετές λεπίδες, ότι αυτό ακριβώς το προφίλ είναι αυτό που με βοηθάει να έχω και την καλύτερη απόδοση. Προφανώς, επειδή λυγίζει αρκετά μπροστά, έχει και μεγαλύτερη αντίσταση, πιάνει πιο πολύ νερό δηλαδή σε κάθε πεδιλιά, θεωρώ. Με αποτέλεσμα, στον τρόπο που εγώ κινώ τα πόδια μου, δηλαδή. Που είναι πιο κοντά στο σωστό τρόπο πεδιλιάς. Όσο μπορώ πιο τεντωμένο γόνατο. Όσο κουράζεσαι, αλλάζει η πεδιλιά πάντα. Στάντα. Αλλά όσο μπορώ πιο τεντωμένο γόνατο και κάνοντας μικρή και κοφτή πεδιλιά, θεωρώ ότι αυτό το προφίλ λυγίσματος είναι αυτό το οποίο μου δίνει. Κάτι το οποίο δεν βοηθάει εμένα συνήθως, που έχω λάθος πεδιλιά και έτσι με βολεύει βέβαια. Γι' αυτό και χρησιμοποιώ τα TAF 4 συγκεκριμένα, τα οποία επειδή είναι λίγο πιο ψηλά το προφίλ λυγίσματος, ναι, λυγίζουν πιο πίσω. Χρειάζονται λίγο μικρότερη αντίσταση, έχουν μάλλον λίγο μικρότερη αντίσταση, με αποτέλεσμα να μην κουράζομαι. Ακριβώς. Άρα, με λίγα λόγια, Δημήτρη, είναι σαν να λέμε ότι ένα πέδιλο το οποίο λυγίζει πίσω, δηλαδή όσο το δυνατόν πιο κοντά στο πέλμα, τόσο μεγαλύτερη, θα έλεγα, ανεκτικότητα σε λάθος τρόπο πεδιλιάς σωστά, μπορεί να συγχωρήσει, γιατί έχει μικρότερη αντίσταση κάθε φορά που κινείς τα πόδια σου. Βέβαια, δεν ξέρω αν θυμάσαι εκείνη την εποχή, εκτός από το υλικό σαν carbon, μεγάλη καινοτομία ήταν και αυτό εδώ πέρα το παπουτσάκι. Ναι. Όλοι, μέχρι να βγει αυτό εδώ το παπουτσάκι, είχαμε λίγο έως πολύ προβλήματα. Είτε μας χτυπάγανε, είτε λυγίζανε πολύ, βαριά. Μέχρι που βγήκε αυτό εδώ το παπουτσάκι. Αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο παπουτσάκι. Το οποίο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο τελικό αποτέλεσμα. Σαφώς. Και στο πόσο ξεκούραστο είναι το ψάρεμά μας. Σαφώς. Και αυτό γιατί η κατασκευή του είναι τέτοια, ούτως ώστε εκτός από το γεγονός ότι είναι αρκετά ελαφρύ. Σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Έχει και διαφορετική σκληρότητα σε διάφορα σημεία, ανάλογα με το τι ακριβώς χρειάζεται να προσφέρει ακριβώς. Είναι μαλακό σε αυτό το σημείο, με αποτέλεσμα να μην χτυπάει. Να μην σε κόβει στα δάχτυλα που λέμε. Ακριβώς, να μην σε κόβει στα δάχτυλα. Όπως και πίσω το ίδιο. Όπως και πίσω, έτσι, να μην σε κόβει στη φτέρνα. Έτσι. Και αυτό ακόμα και με πολύ λεπτά καλτσάκια, καλοκαιρινά, μπορούμε να κολυμπάμε για αρκετές ώρες χωρίς να έχουμε τα σημάδια που μας άφηναν παλιά κάποια τέλματα. Χωρίς να πρέπει να φοράμε, πώς λέγονται, flip-flops για 2 εβδομάδες μετά. Ταυτόχρονα όμως, μια άλλη διαφορετική σκληρότητα που υπάρχει στο κουντεπιέ, σε αυτό εδώ το σημείο, αλλά και στο πέλμα, που εκεί και ειδικότερα εδώ σε αυτό και στο σημείο. πλαϊνό εδώ σημείο. Η σκληρότητα λοιπόν που υπάρχει, που είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με τα 2-3 σημεία αυτά για που είπαμε. Για τη μεταφορά όλης της ενέργειας όπως πρέπει στη λεπίδα. Ακριβώς, για να γίνει το δυνατόν καλύτερη μεταφορά της ενέργειας από το πόδι μας, στη συνέχεια από το πέλμα προς τη λεπίδα, χωρίς απώλειες. Ακριβώς. Εγώ θα ήθελα να σημειώσω εδώ ότι παρόλα αυτά θεωρώ προσωπικά, και φαίνεται και άλλωστε και στα πλάνα από όλα τα ψαρέματα που κάνουμε, ότι χρησιμοποιώ και δέστρες, γιατί έτσι θεωρώ ότι έχω ακόμα καλύτερη. Βέβαια. Αυτό το λίγο που μπορεί, ακριβώς επειδή δεν είναι για του καθενός το πόδι φτιαγμένο, με την έννοια όλοι έχουμε ιδιαιτερότητες στο πόδι μας, αυτό το λίγο καμιά φορά που υπάρχει, οι δέστρες το εκμηδενίζουν και έχουμε σχεδόν απόλυτη και καθόλου απώλεια ενέργειας. Σωστά. Θεωρώ. Προκειμένου όμως να μην έχουμε πλαγιολίσθηση καθώς κάνουμε πεδιλιές, οι κατασκευαστές εφαρμόζουν εδώ πέρα αυτά τα λεγόμενα παρατροπίδια, τα οποία βοηθάνε στο να μην δημιουργείται η πλάγια δύναμη την ώρα που εμείς κάνουμε πεδιλιές. Δηλαδή το νερό να φεύγει κάθετα πάνω στη λεπίδα και να μην φεύγει αριστερά-δεξιά. Να μην κάνει αυτό το πράγμα όταν κάνουμε πεδιλιά. Ακριβώς. Το ρόλο αυτό τον έχουν αναλάβει τα παρατροπίδια, τα οποία τον τελευταίο καιρό βγαίνουν από σιλικόνη. Και σε χρώματα διαφορετικά. Ναι, για να μην σκίζονται εύκολα, να μην χαλάνε με τον καιρό. Ένα άλλο θέμα, ένα άλλο πολύ βασικό χαρακτηριστικό μιας καλής, θα λέγαμε, λεπίδας, ενός καλού βατραχοπέδιλου, είναι και η αντοχή.
Η αντοχή, λέγοντας για αντοχή, μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα. Πρώτον, να έχει αντοχή στο χρόνο, δηλαδή να μην πέφτει η απόδοσή του, να μην μειώνονται τα κιλά του, έτσι, η σκληρότητά του με λίγα λόγια. Τα κιλά που αποδίδει. Τα κιλά που αποδίδει με το πέρασμα του χρόνου, γιατί δεν έχουμε και τη δυνατότητα να αλλάζουμε κάθε τόσο ένα πέδιλο το οποίο δεν ανταποκρίνεται πλέον στις απαιτήσεις μας. Και το δεύτερο και σημαντικό κεφάλαιο που λέγεται αντοχή είναι η αντοχή στη χρήση. Το ψαροντούφικο είναι σκληρό, έτσι, σπορ, έτσι, καταπονεί σε αυτό το τομέα, καταπονεί ιδιαίτερα τις λεπίδες, οπότε μια λεπίδα η οποία σπάει εύκολα ή στρεβλώνει ή τέλος πάντων χαλάει με τη χρήση τη συγκεκριμένη, δεν κάνει για μας. Και ειδικότερα ένα σπάσιμο μπορεί να αποβεί και πολύ επικίνδυνο άμα γίνει βαθιά, έτσι. Σαφώς, στην ανάδυση κυρίως. Και η στρέβλωση δημιουργεί πάρα πολλές καταπονήσεις μετά στα πόδια μας. Δηλαδή μια λεπίδα που έχει στρεβλώσει και δεν αποδίδει τα κιλά που θεωρητικά θα πρέπει να αποδίδει, αλλά και δεν μας προκαλεί ζημιές στα πόδια μας. Βέβαια, γιατί είναι διαφορετικές οι δυνάμεις. Βέβαια, εδώ να πρέπει να σημειώσουμε ότι πρέπει να γίνεται και λίγο προσεκτική χρήση. Δηλαδή, δεν μπορώ να κοπανάω τα πέδιλά μου επάνω στο. Εννοείται, ούτε να τα πετάσεις στη βάρκα, ούτε στο προπαγκάζ. Ή στο προπαγκάζ όταν έχει. Να του βάλω βαρύδια πάνω. Ή μεγάλη θερμοκρασία, το περιβάλλον και το αφήνουμε στο προπαγκάζ. Ή ακόμα χειρότερο αυτό που έχω δει πολλούς συναδέλφους να το κάνουν, να σφινώνουν τα πέδιλα ανάμεσα στο μπαλόνι και στο κάθισμα του σκάφους, με αποτέλεσμα και με τη θερμοκρασία το καλοκαίρι στο τέλος να κάνουν να υπάρχει. Και εδώ βέβαια να τονίσουμε, Μπάμπη, ότι οι κατασκευαστές παίζουν ρόλο. Τι εννοώ? Οι ρητίνες λοιπόν που χρησιμοποιούν στο να φτιάξουν αυτή εδώ πέρα τη λεπίδα παίζουν σημαντικό ρόλο στην αντοχή ενός πέδιλου. Τι εννοώ με αυτό? Η ρητίνη είναι αυτή όπου θα δέσει το πέδιλό μας, θα το προστατεύσει από τον ήλιο, θα το προστατεύσει από κακή χρήση δική μας. Γι' αυτό και η πολύ καλή ρητίνη θα δώσει μεγαλύτερη διάρκεια σε ένα πέδιλο. Εκεί από κατασκευαστή σε κατασκευαστή υπάρχουν διαφορές. Δηλαδή ο τρόπος που θα φτιάξει την τελική λεπίδα θα δώσει και την τελική απόδοση, την τελική αντοχή και αυτό το τελικό προϊόν. Βέβαια, για να έχουμε όλα αυτά, για να έχουμε την αντοχή στον χρόνο, θα έλεγα συν Αθηνά και χείρα εκείνη. Έτσι. Και η δική μας ευθύνη είναι να κάνουμε καλή συντήρηση. Δεν θέλει κάτι ιδιαίτερο. Ένα πέδιλο, ένα καλό πλύσιμο και μια αποθήκευση σε σωστό σημείο, χωρίς θερμοκρασίες υψηλές και με σωστή θέση, χωρίς να είναι πάνω πράγματα. Σκιά, είναι αρκετό. Ναι, είναι αρκετό. Συγκεκριμένα τη συγκεκριμένη λεπίδα, εγώ την έχω περίπου ένα χρόνο. Δεν την προσέχω. Μόνο μερικές γρατζουνιές έχει επάνω. Και ακόμα σε ξεκολλάει μια χαρά το βαθιά. Μια χαρά. Αυτά λοιπόν, παιδιά, ήταν τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά για ένα πέδιλο. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με ψάρεμα.
Απίστευτο, έλα να γελάσεις. Κοίτα, κοίτα. Ζωντανή είναι. Ξέρω εγώ. Όχι, τη βγάζει, βγαίνει. Για και προσπάθησε να την πιάσει, να την ξεράσουμε κιόλας. Με το μαχαίρι, ρε. Πιάστη. Οπ, μαλάκα είναι ζωντανή σου πια. Είναι ζωντανή. Είναι ζωντανή, μαλάκα. Ήσασαι, για πιάστη, πιάστη. Πιάστη να φύγει. Όχι, όχι, την ξέρασε. Είναι σαρακοστιανό, άστο.
πάλι σήμερα έχουμε κοντά μας τον Σταύρο Καστρινάκη, ο οποίος είναι εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης και αθλητής ελεύθερης κατάδυσης και παθιασμένος ψαροκυνηγός όπως και εμείς βέβαια. Πάμε λοιπόν, Σταύρο, να συνεχίσουμε την κουβέντα που είχαμε αφήσει σε προηγούμενο επεισόδιο στη μέση και να αναφερθούμε σήμερα σε ένα άλλο πολύ σημαντικό κεφάλαιο που αφορά το ψαροντούφεκο στις βαθιές ζώνες και να μιλήσουμε για την νόσο των δυτών που απασχολεί αρκετά την κοινότητά μας τα τελευταία χρόνια. Ναι, Μπάμπη, σε ευχαριστώ πολύ πάλι για τη φιλοξενία και είναι πολύ καλό που μπορούμε και συνεχίζουμε αυτή την κουβέντα για το βαθύ ψαροντούφεκο και το θέμα της νόσου των δυτών, το οποίο είναι ένα από τα πολύ σημαντικά και πρόκειται να γίνει ακόμα σημαντικότερο από τη στιγμή που βλέπουμε ότι το ψάρεμα στην Ελλάδα ειδικά κινείται πλέον όλο και σε βαθύτερες ζώνες. Ποιοι είναι οι προδιαθεσιακοί παράγοντες που μπορεί να οδηγήσουν κάποιον ούτως ώστε να αντιμετωπίσει πρόβλημα νόσου των δυτών στο ψάρεμά του? Το θέμα της νόσου των δυτών, αν θέλουμε να το δούμε από άποψη προδιάθεσης, σίγουρα υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά φυσιολογίας. Μπορούμε να πούμε, ας πούμε, κακή κυκλοφορία αίματος ή άλλα θέματα υγείας όπως καρδιοπάθειες ή προβλήματα στον εγκέφαλο που είναι ειδικά, κακή κυκλοφορία αίματος στον εγκέφαλο που είναι ειδικά απαγορευτικά, θα έλεγα, τόσο στην αυτόνομη κατάδυση όσο και να ασχοληθούμε με βαθύ ψαροντούφεκο. Αυτό που θα έλεγα σαν πιο σημαντικό είναι η κατάσταση του σώματός μας την ημέρα που πρόκειται να κάνουμε το βαθύ ψαροντούφεκο. Δηλαδή εκεί πέρα αυτό το οποίο πρέπει να προσέξουμε, ότι ένα από τα κύρια θέματα τα οποία μας βάζουν σε μεγάλο κίνδυνο για νόσο των δυτών είναι η αφυδάτωση. Η αφυδάτωση προκαλεί προβλήματα στην κυκλοφορία του αίματος, το οποίο σημαίνει ότι καθώς δημιουργούνται φυσαλίδες, αυτές οι φυσαλίδες δεν μπορούν να κινηθούν τόσο εύκολα, καταλήγουν να φράζουν το κυκλοφορικό μας σύστημα σε κάποια σημεία και μετά εκδηλώνεται το φαινόμενο της νόσης των δυτών. Οπότε σίγουρα η καλή ενυδάτωση τόσο την προηγούμενη μέρα από το ψάρεμα όσο και το να μένω καλά ενυδατωμένος κατά τη διάρκεια είναι πάρα πολύ σημαντικά. Από εκεί και πέρα το καλό καρδιαγγειακό σύστημα είναι το δεύτερο κομμάτι το οποίο πρέπει να φροντίσουμε πάρα πολύ. Δηλαδή το να έχουμε μια καλή γενική φυσική κατάσταση, το σώμα μας να είναι αρκετά γυμνασμένο. Αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να αποφύγουμε την εκδήλωση μιας νόσου των δυτών. Ωραία. Ας πούμε λοιπόν ότι κάποιος παθαίνει νόσο των δυτών. Ποια είναι τα συμπτώματα που θα μας δώσουν να καταλάβουμε ότι έχουμε δυστυχώς νόσο? Ναι, Μπάμπη, αυτό το κομμάτι των συμπτωμάτων που θα έχει ένας ψαροντουφεκάς είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί υπάρχει το πρόβλημα ότι αρκετά από τα συμπτώματα της νόσου είναι και πράγματα τα οποία νιώθουμε στην κανονική μας δραστηριότητα του ψαροντούφεκου, ειδικά του βαθιού ψαροντούφεκου. Δηλαδή υπάρχουν τα πολύ έντονα συμπτώματα, τα οποία είναι η παράλυση ή να νιώθεις μούδιασμα, ειδικά στο μισό του σώματός σου, που εκεί είναι νόση των δυτών η οποία αρχίζει και επηρεάζει εγκέφαλο, οπότε είναι σημαντικό και πολύ βαριά περίπτωση. Αλλά έχουμε και περιστατικά όπου τα συμπτώματα είναι φαγούρα στο δέρμα, είναι μούδιασμα στα άκρα, είναι μικρή πόνη. Εγώ προσωπικά έχω κυρίως στο ψαροντούφεκο 2 φορές αντιμετωπίσει περιστατικό μικρής έντασης νόσου, όπου αυτό που ένιωθα ήταν μικρή πόνη στις αρθρώσεις του αριστερού μου χεριού μετά από βαθύ ψαροντούφεκο και αρκετές βουτιές. Αυτό λοιπόν, ειδικά αν σκεφτούμε ότι στα πλαίσια του ψαρέματος μας το χειμώνα, όπου θα κρυώσουμε, όπου το σώμα θα καταπονηθεί, ναι, κάποιο πόνο μπορεί να το νιώσω ή ακόμα και ένα μούδιασμα, ή φορώντας τη στολή μπορεί και τελειώνοντας να έχω φαγούρα. Οπότε είναι δύσκολο για τον ψαροντουφεκά να εντοπίσει αν αυτό είναι θέμα νόσου ή αν είναι στα πλαίσια της φυσιολογικής του βουτιάς. Οπότε εκεί το μόνο που λέω, πάρα πολύ προσοχή και κυρίως προσοχή στην προετοιμασία. Αυτό που είπαμε πριν, ας έχουμε πιει πάρα πολύ νερό και μετά ας προσέχουμε πάρα πολύ την εκτέλεση της βουτιάς από θέμα χρόνων επιφανείας.
Ωραία. Πες μας λίγο τώρα, ποιοι είναι οι τρόποι προφύλαξης, ποια είναι τα μέτρα ασφαλείας που πρέπει να πάρουμε στο ψάρεμά μας, ούτως ώστε να μην έχουμε προβλήματα νόσου. Μίλησαμε λίγο προηγουμένως για την επιφάνεια, για τους χρόνους επιφάνειας. Μίλησέ μας λίγο γι' αυτό. Ναι, η χρόνη επιφανείας είναι, όταν μιλάμε για βαθύ ψαροντούφεκο, το κύριο εργαλείο που έχουμε για να εγγυηθούμε την ασφάλειά μας στις βουτιές, για να αποφύγουμε περιστατικά νόσου. Αυτό λοιπόν που πρέπει να προσέξουμε είναι το εξής. Όταν μιλάμε για χρόνο επιφανείας σε βαθύ ψαροντούφεκο, βαθύ μιλώντας πέραν της ζώνης των 30, δεν μιλάμε για τον χρόνο που χρειάζεσαι απλά για να χαλαρώσει και να προετοιμαστείς για την επόμενη βουτιά. Αυτό λοιπόν που κάναμε όταν βουτάγαμε στα 15-20 μέτρα δεν αρκεί για να βουτήξουμε σε βαθύτερες ζώνες. Αυτό που χρειάζεται είναι σε βαθιές ζώνες ακολουθούμε χρόνους οι οποίοι θα μας αφήσουν να ξεφορτώσουμε, ας πούμε, το άζωτο το οποίο εκείνη τη στιγμή κυκλοφορεί στο αίμα μας σαν αποτέλεσμα της προηγούμενης βουτιάς. Οι χρόνοι αυτοί ποιοι είναι? Αυτό που δίνει η Παγκόσμια Ομοσπονδία AIDA αυτή τη στιγμή σαν χρόνους είναι σε λεπτά. Αν διαιρέσουμε το βάθος που καταδυθήκαμε δια του 5, για παράδειγμα, αν έχω καταδυθεί σε 40 μέτρα, δια του 5, 8 λεπτά χρόνο επιφανείας χρειάζεται να αφήσω. Αυτό που λέω εγώ πάντα στο ψαροντούφεκο, ας είμαστε ακόμα πιο συντηρητικοί. Γιατί το ψαροντούφεκο σε σχέση με την ελεύθερη κατάδυση, η οποία μας έχει δώσει αυτούς τους κανόνες, έχει τη διαφορά ότι έχουμε χρόνο βυθού. Δηλαδή, όσο παραπάνω χρόνο καθίσω εγώ σε αυτό το βάθος, αν ας πούμε κάνω ένα καλό καρτέρι στα 40 μέτρα, το άζωτο το οποίο θα περάσει στο αίμα μου είναι πολύ περισσότερο από αυτό που θα περάσει σε έναν ελεύθερο δίδυ ο οποίος πήγε και γύρισε απλά από τα 40 μέτρα. Οπότε εκεί θα έλεγα ότι αυτός ο κανόνας, το βάθος δια του 5 να μας δώσει το χρόνο σε λεπτά, θα είναι η αρχή. Από εκεί και πέρα ας είμαστε ακόμα πιο συντηρητικοί. Προσωπικά, σε βουτιές πέραν των 30 μέτρων, 35, 40, 45 μέτρα, για μένα οι χρόνοι επιφανείας ξεκινάνε από τα 8 λεπτά και φτάνουν μέχρι τα 15. Μπορεί να ακούγεται πολύ, αλλά το πρόβλημα με την νόσο είναι ότι αν φτάσεις να κάνεις μια βουτιά η οποία πήγε λάθος και καταλήξεις με νόσο διτών, το να διορθωθεί το πρόβλημα μετά είναι μια πολύπλοκη διαδικασία. Οπότε καλύτερα ας ξεκινήσουμε με πρόληψη και σωστή εκτέλεση της βουτιάς. Οπότε μεγάλη χρόνη επιφανείας. Το να κάνουμε ψάρεμα με σταθερά ή εναλλασσόμενα είναι κάτι το οποίο μας πάει πιο κοντά ή πιο μακριά ο κάθε ένας από τους δύο τρόπους αυτούς στο πρόβλημα που λέγεται νόσος των διτών στο ψαροντούφεκο? Ναι, αυτό που θα έλεγα σε αυτό το θέμα είναι ότι και οι δύο τρόποι, είτε βουτήξουμε σταθερά είτε βουτήξουμε εναλλασσόμενα, στο ίδιο βάθος μπορούν να οδηγήσουν σε κίνδυνο εάν δεν κάνω κάποια πράγματα σωστά. Δηλαδή, καταδύομαι με σταθερά βάρη. Έχουμε το κακό ότι η κόπωση είναι μεγαλύτερη. Οπότε, σε βάθος χρόνου, δηλαδή κατά τη διάρκεια του ημερήσιου μας ψαρέματος, ψαρεύοντας με σταθερά βάρη σε συγκεκριμένο βάθος, θα καταλήξω πιο κουρασμένος, άρα έχω και μεγαλύτερο κίνδυνο νόσου. Ψαρεύοντας τώρα με εναλλασσόμενα, οι βουτιές σίγουρα είναι πιο ξεκούραστες. Εκεί ο κίνδυνος είναι το να παρασυρθώ από αυτή την αίσθηση της εύκολης βουτιάς και να μειώσω και το χρόνο επιφανείας και να κάνω περισσότερες βουτιές. Οπότε εκεί μικρή χρόνη επιφανείας και πολλές βουτιές στο ίδιο πάντα βάθος μπορεί να μας πάνε σε ένα περιστατικό νόσου των διτών. Γι' αυτό λοιπόν είτε το ένα είτε το άλλο χρησιμοποιήσω σαν τρόπο, πρέπει να προσέξω πάρα πολύ. Χρόνους επιφανείας, έτσι, να είναι πλέον η σωστή, αυτή όπως περιγράψαμε, για την νόσο, όχι απλά για να ξεκουραστώ, να προσέξω καλή ενυδάτωση, έτσι, και οι δύο τρόποι έχουν θέση στη ρουτίνα μας στο ψαροντούφεκο για τον κάθε λόγο και για το κάθε βάθος. Ωραία, και ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κάποιος ψαροκυνηγός έχει όλα αυτά τα συμπτώματα, γενικά έχει δυστυχώς νόσο των διτών. Ποιες θα είναι οι πρώτες βοήθειες, ποια είναι τα πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνουμε αμέσως μετά, είτε εμείς είτε και το ζευγάρι μας κυρίως, σαν πρώτες βοήθειες μέχρι να βρεθούμε σε κάποιο γιατρό, σε κάποιον υπερβαρικό θάλαμο? Ωραία, εδώ όντως είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που πρέπει ο κόσμος να το έχει στο μυαλό του σαν πληροφορία, γιατί εφόσον έχει συμβεί ένα περιστατικό νόσου διτών, δεν μπορεί να λυθεί εκεί που βρισκόμαστε. Δεν μπορεί να λυθεί δηλαδή στη θάλασσα, αλλά πρέπει να πάρουμε κάποια μέτρα για να μεταφερθεί ο δίτης στο κατάλληλο υπερβαρικό κέντρο. Το βασικό εργαλείο μας, όπως είπαμε και πριν, είναι η πρόληψη. Δηλαδή,
να έχω καλή ενυδάτωση και να κρατάω τους χρόνους επιφανείας έτσι ώστε να μην πάθω. Από εκεί και πέρα, ένα επιπλέον πράγμα που μπορούμε να κάνουμε, που δυστυχώς με το νομικό πλαίσιο στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολο, είναι η αποσυμπίεση με οξυγόνο. Δηλαδή, στο τελείωμα της ημέρας ή στο τελείωμα μιας φάσης του ψαρέματός μας, η οποία ήταν σε μεγάλα βάθη και ήταν κουραστική, αυτό που βοηθάει πάρα πολύ είναι να χρησιμοποιήσω καθαρό οξυγόνο. Εγώ προτείνω πάντα στην επιφάνεια για περίπου 10 λεπτά. Αυτή η αυξημένη ποσότητα οξυγόνου δίνει τη δυνατότητα στο σώμα μας να ξεφορτώσει, να αδειάσει από το άζωτο το οποίο έχει πάρει από τις βαθιές μας βουτιές και είμαστε λοιπόν εκεί πέρα σε πολύ καλύτερη θέση να αποφύγουμε την εκδήλωση ενός περιστατικού νόσου. Τώρα, αν βρεθούμε όντως σε μια κατάσταση όπου εκδηλώνεται νόσος και αρχίζουμε να έχουμε φαγούρες, πόνους σε αρθρώσεις, αρχίσουμε να έχουμε αίσθηση μουδιάσματος, παράλυσης, αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι αμέσως χορήγηση 1 λίτρου νερού, δηλαδή ο δίτης πρέπει εκείνη τη στιγμή να πιει κατευθείαν 1 λίτρο νερό και κανονικά πρέπει να μπει σε οξυγόνο. Παροχή ιατρικού οξυγόνου, να αναπνέει 100% οξυγόνο. Καλούμε το ΕΚΑΒ και αναφέρουμε ότι έχουμε ένα περιστατικό νόσου διτών και πρέπει ο δίτης να μεταφερθεί σε κάποιο υπερβαρικό κέντρο. Τώρα, αυτό το οποίο θα πρότεινα, γιατί δυστυχώς είμαστε στην Ελλάδα και δυστυχώς ισχύουν κάποια στοιχεία, είναι μην αναφέρετε ότι είναι ψαροντούφεκο. Πείτε απλά ότι είναι περιστατικό νόσου διτών. Είχα δυστυχώς την προσωπική εμπειρία περιστατικού πέρσι το καλοκαίρι του 2015, όπου με πήραν μαθητές μου, οι οποίοι ήταν εκείνη τη στιγμή με δίτη, ο οποίος είχε συμπτώματα νόσου, επικοινωνήσανε με υπερβαρικό κέντρο του ναυτικού νοσοκομείου, οι οποίοι δεν τους δεχτήκανε και τελικά η μόνη λύση ήταν να καλέσουμε σαν επίγον περιστατικό το ΕΚΑΒ και να πούμε ότι ήταν ένα καταδυτικό ατύχημα. Οπότε απλά πείτε είναι καταδυτικό ατύχημα, είναι νόσος των διτών και μετά θα το χειριστούν αντίστοιχα οι αρμόδιες υπηρεσίες. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι κάπου εδώ, Σταύρο, ολοκληρώσαμε και μιλήσαμε για όλες τις παραμέτρους που αφορούν το βαθύ ψαροντούφεκο. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω. Νομίζω... Ναι, κοίταξε Μπάμπη, σίγουρα είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Θίξαμε κάποια από τα πολύ βασικά, τόσο ζητήματα ασφάλειας, όσο και τα θέματα επιδόσεων, προπόνησης και πώς θα φτάσουμε να μπορούμε να κυνηγάμε σε μεγάλα βάθη. Βέβαια, είναι ένα τεράστιο αντικείμενο που μπορεί κάποιος να ασχοληθεί, αλλά και να πάρει πάρα πολλές παραπάνω πληροφορίες. Αλλά πιστεύω ότι ο κόσμος έχει πάρει μια πολύ καλή κατευθυντήρια γραμμή από αυτή μας την κουβέντα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να τα πούμε πάλι στη νέα σεζόν, στην καινούργια σειρά επεισοδίων που πιθανόν να δημιουργήσουμε. Να είσαι καλά. Έγινε Μπάμπη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.
Γράφει, γράφει. Πάμε, πάμε, έλα, πάμε. Πάμε μαλάκα γιατί... Κρατηθούνται!
Γράφει, το είδες. Έβγαλε κόκκινο λαμπάκι. Και εδώ δεν φαίνεται μπροστά. Στο monitor, το άλλο. Εδώ γράφει. Εκεί. Δεν θα έπρεπε να δείχνει. Δεν δείχνει κάτι, Δεν δείχνει. Θες να το κατεβάσω πιο χαμηλά αυτό λίγο. Πρόσεχε μην κουνείς την κάμερα. Καλύτερα είναι εκεί. Όχι, αλλά δεν πειράζει. Γράφει πάντως. Καλύτερα είναι, Ναι, γράφει όμως σίγουρα. Ναι, είδα. Μπροστά γράφει. Ναι, λίγο... Το τι είναι αυτό εδώ δεν μου αρέσει εμένα, δεν ακούγεται. Ναι, επειδή... Και όταν να σου δώσω Για ένα ακόμα κομμάτι του εξοπλισμού το πέδιλο. Τέλος. Το πέδιλό μας λοιπόν και γύρισε το και λίγο έτσι κάπως. Δεν χρειάζεται ούτε να το γυρίσει. Λίγο λόγος, μία σφιχτός. Ναι, είσαι σφιχτός λίγο. Ναι, ρε. Απλά αφήσει με λίγο να ρολάρω να πάρω τον αέρα. Δεν το κόβουμε συνέχεια. Λοιπόν. Τηριστικά που. Είδες, τώρα αρχίσαμε. Λοιπόν, 2, 1. Και τι είναι, κάπως έτσι. Άστο. Και το βασικό. Κακό. Όχι. Πολύ. Για ένα πάρα πολύ 3, 2, 1. Γιατί. Άκουσες τι είπες. Κύριο χαρακτήρα. Είμαστε εδώ σήμερα πάλι για να μιλήσουμε. Όχι πάλι, άστα αυτά. Λοιπόν, αυτό που ζητάμε σαν χρήστες είναι πάρα πολύ απλό. Ανάλωση από. Πώς το λένε, με τη μέγιστη υψηλή. 3. Πάνω στη χρήση του, τι σαν χρήστες ζητάμε. Τι ζητάμε. Δεν θα. Το πάω όλο τρένο. Γιατί άμα σε διακόπτουμε δεν μπορείς. Όχι άλλο λέω. Δεν το είπες εσύ καλά, δεν το πάω καλά. Δηλαδή, θα θέλαμε να... Τώρα έχω κολλήσει γιατί περιμένω να μιλήσετε μαλάκα. Πάμε, 3, 2, Τώρα θα σου πω κάτι. Το έτσι. Φίλε, άκου, θα σου το πω έτσι. Τα λες χάλια. Στο λέω δηλαδή. Πάμε. Φίλε, δεν σε διακόψα καθόλου, αλλά δεν είναι καλό αυτό που βγάζεις. Πάμε. Είναι λάθος, τελείως. Πάμε. Τι κάνεις. Δεν έχει. 2, 1. Πάμε. Ξέρω. Σαν μαλάκια έμεινε. Τι να πω ρε μαλάκα. Πολλά λέω. Πάλι. Έλα. Για το making of δουλεύουμε, όχι για το επεισόδιο. Για τα παραλυπόμενα. Για το behind the scenes. Σε λίγο θα αλλάξει το φως, θα βγει φεγγάρι. Γάμισε τα, ναι. Λοιπόν, έτοιμος. Πάμε. Ωραία μαλάκες, πάμε να φύγουμε τώρα. Πάμε Αθήνα. Μια βάρκα. Τι είπε εδώ. Ωραία. Μην το χαλάσεις ρε μαλάκα το παγωμένο. Πολύ ρε. Σε μένα θα ρίξει, το ξέρω, γιατί σε μουνί. Στο νερό, τέλειωσα. Το φούτερ έχει γίνει μαλάκα. Σου είπα βγάλε το σόβρακο. Πήρα τα απορροφητικά φούτερ. Πώς είναι η κάμερα. Πώς είναι. Εντάξει. Ωραία, η 4 είναι. Όχι. Ξεδέρισμα θέλει τώρα, ξεδέρισμα. Όχι ρε μαλάκα. Θα πει καμιά προπέλα και θα πάμε κολυμπώτα. Είμαστε σήμερα λοιπόν πάλι. Είναι και το να κατέχει το... Μαλακία τώρα. Και πού ακριβώς μας χρησιμεύει. Που είναι η Ευσταχιανή
Μάλλον όχι, δεν το πω σωστά. Κάθε πώς. Έτοιμο. Η Βαλσάβ. Τι είναι τώρα οι διαφορές, σε τι. Κοίτα τώρα. Δεν το είπα σωστά. Τρόπος να τη γυμνάσω, τέλος πάντων, είναι 7. Ναι, δεν έβαλα τελεία. 2. Κάτσε, περίμενε, τι ρόλο μπορεί να παίζουν. Το θες άλλη μια φορά. Το θέλω άλλη μια φορά. Ναι, το κατάλαβα. Μπορώ να βουτάω πιο εύκολα. Ξανά. Γιατί κατά τη Μάλλον, πάμε πάλι. Αυτά μου αρέσουν. Πιο εύκολα. Κοιτάει, τι παίρνει. Άμα κολλήσει, κόλλησε.